Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε με DJI Neo 2 και θα κάνουμε μια δοκιμή την οποία ήθελα να την κάνω καιρό. Είχα ξανακάνει ακριβώς την ίδια δοκιμή με το DJI Neo. Με αυτό το σκούτερ, αυτό πηγαίνει με 25 χιλιόμετρα την ώρα ανώτερη ταχύτητα. Το Neo δεν μπορούσε να με ακολουθήσει. Θέλω να δω τι θα κάνει μάλλον το Neo 2. Είμαι ακριβώς στο ίδιο σημείο που είχα κάνει τη δοκιμή και με το Neo. Δυστυχώς έχουμε κάτι αυτοκίνητα παρκαρισμένα παραπάνω, άρα θα πρέπει να κάνουμε ό,τι κάνουμε σε αυτό το δρόμο. Ούτως ή άλλως αυτόν θα χρησιμοποιούσα, αλλά νομίζω το τεστ θα καταφέρουμε να το κάνουμε. Όπως βλέπετε, δεν έχω χειριστήριο, δεν έχω τίποτα. Αυτόνομη λειτουργία για το Neo 2. Έχω βγάλει και τα προστατευτικά. Αυτό το είχα κάνει σε μια άλλη δοκιμή, σε ένα βίντεο. Μπορείτε να πάτε να το δείτε πιο πριν. Ήταν στο DJI Neo 2, αν θυμάμαι καλά, για FPV, κάτι τέτοιο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε το DJI Neo 2, να το ενεργοποιήσουμε. Follow medium high, δηλαδή θα μας έχει όχι πολύ μακριά και λίγο από ψηλά. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Πάμε να το βάλουμε και να ξεκινήσει να κάνει track. Εγώ θα κόψω εδώ δεξιά πάνω και μετά θα κατέβω γρήγορα κάτω. Για να δούμε. Front, follow, 3, 2, Μου στο έκανα δάχτυλο. 1. Ωραία. Να δω και πόσο μακριά θα πάει βασικά. Για κάποιο λόγο πηγαίνει μπρος πίσω. Μπερδεύεται με το χέρι μου, ρε. Ναι, μπορεί να μπερδευόταν με το χέρι μου. Θα ξεκινήσω σιγά σιγά να περπατάω. Δεν έχει καταλάβει ακόμα ότι είναι... front follow, ρε παιδιά, το έχω βάλει. Μιλήστε. Front follow. Θέλω rear από την πίσω πλευρά. Λέω κι εγώ. Είπαμε. Follow front. F. Εντάξει, δεν φαίνεται εδώ πέρα, αλλά είναι F. Μπράβο. Front right. Front right. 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 Rear right. Rear. Rear. Εδώ είμαστε, ρε παιδιά. Οπότε, rear, medium, high. Τώρα νομίζω είμαστε καλά. Εγώ, παιδιά, θα έρθω λίγο από εδώ για να με βρει καλά. Follow. Για να δούμε. 2, 1. Ωραία. Οκ. Νομίζω ότι είναι καλά. Για κάτσε να περπατήσω λίγο. Να με βρει. Ναι, με ακολουθεί κανονικά. Οπότε πάμε να πάρουμε το σκούτερ και να κάνουμε την δοκιμή μας. Το σκούτερ μας ακολουθεί. Μπροστά μας είναι αυτά τα λεωφορεία. Τι να κάνουμε. Εγώ τώρα το έχω πατήσει λίγο, αλλά στη γύρα θα φανεί. Πάμε να γυρίσουμε πίσω. Λοιπόν, κάτσε να περάσω και τα γυαλιά. Αυτός είναι ο δρόμος που θα κάνουμε μπροστά για να δούμε. Μπα που να τρόμαξα, ρε. Λοιπόν, είμαστε εδώ σταματημένοι και πάμε, παιδιά, να πιάσουμε τα 25. 21, 22, 24, 25. Μας προλαβαίνει, παιδιά. Μας προλαβαίνει. Ναι. Σταματάω σιγά σιγά, μας έρθει στο κεφάλι. Μας προλαβαίνει κανονικότατα και θα προσπαθήσω να βάλω την κάμερα να δείτε το drone, αν και θα βάλω και το βίντεο από το drone που γράφει. Νομίζω μας προλαβαίνει jet. Κάτσε να κόψω πάλι ταχύτητα για να κάνουμε τη στροφή. Ναι. Και πάμε άλλη μία. Να δούμε, να πατήσουμε. Το Neo δεν με προλάβαινε, παιδιά. Και σκεφτείτε ότι έχει και λίγο αέρα για το Neo 2, βέβαια. Προλαβαίνει μια χαρά. Το Neo δεν προλάβαινε, ξεκάθαρα. Εδώ πήγα και λίγο παραπάνω από τα 25 χιλιόμετρα την ώρα γιατί είναι κατηφόρα. Και κάνω τη στροφή. Το tracking του, πέρα της πλάκας, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό, έτσι. Δηλαδή κάνεις δουλειά μόνο με το tracking και χωρίς χειριστήρια και χωρίς τίποτα. Αν πεις, αυτός είναι ο λόγος ύπαρξης του selfie drone. Αλλά εντάξει, άλλο να τα
περιγράφεις και να τα λες και να τα κάνεις, και άλλο να τα χρησιμοποιείς χεράκι για να έρθει μπροστά. Έχουμε αναλυτικό βίντεο για όλες τις λειτουργίες του DJI Neo 2. Παιδιά, μας πρόλαβε, πήγε πάρα πολύ καλά. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε και να σας έδειξε βασικά τι μπορεί να κάνει στο follow. 25 χιλιόμετρα μας φτάνει, οπότε άμα θέλετε να κάνετε follow μηχανή με 40 δεν, αλλά ξέρετε ότι τουλάχιστον τα 25 τα έχετε άνετα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!